Χαίρομαι πολύ που μπορούμε και ξαναβρισκόμαστε διαζώσεις. Νομίζω ότι έχουμε ξεχάσει πότε ήταν το τελευταίο υπουργικό το οποίο είχαμε κάνει, για να το θυμάται κανείς. Εγώ πάντως δεν το Φεβρουάριο του 20. Που κάνουμε τις απόκριες. Φεβρουάριο του 20. Αχρίαστο να είναι. Μην ξαναγυρίσουμε ποτέ στη λογική των υπουργικών εξαπόστασης. Αγαπητοί συνάδελφοι, συνεδριάζουμε σήμερα στον απόϊχο των ταξιδιών που έκανα στις ΗΠΑ και στο Νταβός. Είναι αποστολές που πιστεύω ότι εξέπεμψαν κοινό μήνυμα της ισχυρής Ελλάδος σε κάθε επίπεδο, διπλωματικό, αμυντικό, οικονομικό, αλλά πλέον και ενεργειακό. Αυτό ακριβώς το μήνυμα χειροκρότησαν ο πρόεδρος Biden, η αντιπρόεδρος, το Αμερικανικό Κογκρέσο, για να το συμμεριστούν λίγο μετά στην Ελβετία, η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, η Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Δημοσιογραφικού Ταμείου, αλλά και διεθνείς επιχειρηματικοί κολοσσοί που βλέπουν πια την Ελλάδα ως ένα δυναμικό επενδυτικό προορισμό. Η δυνατή Ελλάδα, βέβαια, ενοχλεί κάποιους. Δεχόμαστε έτσι από τους γείτονές μας νέους λεονταρισμούς, αλλά όσο αυτοί απειλούν, τόσο εκτίθενται και πιστεύω ότι όσο μας προκαλούν, τόσο περιθωροποιούνται. Έχουμε πει πολλές φορές ότι η γεωγραφία μας θέλει δίπλα-δίπλα. Όμως, δυστυχώς, εκείνοι επιλέγουν να σταθούν απέναντί μας, απέναντι στο διεθνές δίκαιο, απέναντι στην Ευρώπη, απέναντι στο ΝΑΤΟ. Εμείς, συνεπώς, δεν έχουμε λόγο να ανοίξουμε διάλογο με το παράνομο, με το ανιστόρητο και τελικά με το αδιέξοδο. Αντίθετα, μένουμε πάντα ανοιχτοί σε κάθε προσέγγιση που εδράζεται στη διεθνή νομιμότητα, αλλά και στις σχέσεις καλής γειτονίας. Αυτό όμως δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι δεν θα υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματά μας και προφανώς δεν σημαίνει κιόλας ότι δεν θα δημοσιοποιούμε διεθνώς σε όλα τα φόρα όσα απαράδεκτα συμβαίνουν τους τελευταίους μήνες στην περιοχή μας. Και βάζω εδώ μια τελεία για να περάσω στα θέματα της εσωτερικής επικαιρότητας, τα οποία παραμένουν σταθερή προτεραιότητά μας. Αυτά πρωταγωνιστούν στην σημερινή ατζέντα, η οποία περιλαμβάνει 9 διαφορετικές παρεμβάσεις σε πολλούς τομείς της δημόσιας ζωής. Και όπως ξέρετε και έχουμε συζητήσει σε προηγούμενα υπουργικά συμβούλια, εφαρμόζουμε ήδη στον τομέα της ενέργειας ένα από τα μεγαλύτερα προγράμματα στήριξης κατά της ακρίβειας στην Ευρώπη. Σε λίγες μέρες μάλιστα, εκτιμούμε μέχρι τα μέσα Ιουνίου, θα έχει ανοίξει η σχετική πλατφόρμα, ώστε να καλυφθεί αναδρομικά το 60% των πρόσθετων ανατιμήσεων στο ρεύμα, όπως έχουμε δεσμευθεί, και αυτές οι εκπτώσεις αυξάνονται και απλώνονται πλέον σε πάρα πολλούς, τους περισσότερους συμπολίτες μας, ανεξαρτήτως της κατανάλωσής τους. Ενώ από 1η Ιουλίου θα ισχύει πλέον και ο νέος μηχανισμός, που στην πράξη, όπως έχουμε πει, εξουδετερώνει τη ρήτρα αναπροσαρμογής. Και όλα αυτά σημαίνουν ότι οι επόμενοι λογαριασμοί πια θα είναι πολύ πιο ισορροπημένοι, παρά την κρίση, η οποία δυστυχώς συνεχίζεται. Σημαίνουν όμως ότι και η κυβέρνηση είναι εδώ και θα είναι εδώ για κάθε πολίτη που δοκιμάζεται. Δεν μπορώ, ωστόσο, να αποφύγω ένα σχόλιο. Θυμάστε όλοι σας τα μεγάλα λόγια τα οποία ακούστηκαν για τα υπερέσοδα, τα υπερκέρδη των εταιριών ρεύματος και την αμηχανία που προκαλέσαμε σε κάποιους όταν ανακοινώσαμε ότι αυτά θα φορολογηθούν με 90%. Στον Ταβός, λοιπόν, η Κριστίν Λαγκάρντ πρότεινε τη συγκεκριμένη επιλογή να τη μιμηθούν και άλλα κράτη. Και χθες η Ελληνική Βουλή την ψήφισε, αλλά μόνο με τις ψήφους των βουλευτών μας. Γιατί όσοι φωνασκούσαν τότε κατά των συμφερόντων, αποκάλυψαν τώρα τα δικά τους συμφέροντα και κρύφτηκαν δυστυχώς πίσω από το παρόν. Η ίδια η ζωή, λοιπόν, αποκαλύπτει την υποκρισία του λαϊκισμού, όπως και χθες που μερικοί νεαροί επιτέθηκαν στους αστυνομικούς, οι οποίοι προστάτευαν τα έργα κατασκευής της νέας βιβλιοθήκης στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Θα πω μόνο ότι αν κάποιοι θέλουν να
ξαναμπούν με βαριοπούλες και να τα κάνουν γυαλιά καρφιά, η πολιτεία δεν θα το επιτρέψει. Και ότι αν αναζητούν αίμα και ήρωες εντός εισαγωγικών επεισοδίων, δεν θα τους βρουν σε συλλογικότητες με το αποκαλυπτικό όνομα ανομία. Και ότι επιτέλους ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να διαλέξει με τη γνώση και την ελευθερία ή με τις κουκούλες και τη βία. Βιβλιοθήκη ή βαριοπούλα. Αυτά είναι τα απλά ερωτήματα στα οποία πρέπει να απαντήσουν. Η δική μας απάντηση στο γκρέμισμα των βιβλιοθηκών είναι το χτίσιμο της νέας παιδείας, της τριτοβάθμιας παιδείας, όπως δηλώνει και το νέο νομοσχέδιο για τα πανεπιστήμια, το οποίο έχει εγκριθεί στο Υπουργικό Συμβούλιο, παρουσιάστηκε αναλυτικά χθες από την Υπουργό Παιδείας. Είναι ένα πολύ τολμηρό και πολύ μεταρρυθμιστικό νομοσχέδιο, το οποίο σας ζητώ να το στηρίξουμε όλοι με πολύ μεγάλη ένταση. Αυτό θα είναι η μεγάλη ιδεολογική μάχη την οποία θα δώσουμε τους επόμενους μήνες. Είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο ανοίγει νέους ορίζοντες για φοιτητές και καθηγητές, καθιερώνει εσωτερικά προγράμματα Εράσμους, παράλληλες σπουδές σχολές, διπλά πτυχία, startups φοιτητών, σύνδεση με την εργασία πριν ακόμα από την αποφύτηση και όλα αυτά συνδυασμένα με ένα νέο σύγχρονο μοντέλο διοίκησης αλλά και ανάδειξης καθηγητών, το οποίο συνδυάζει τη διαφάνεια με την αξιοκρατία, στα πρότυπα που ισχύουν σε όλες τις προηγμένες χώρες. Στρέφοντας τώρα στη μερίσια διάταξη, επιτρέψτε μου να επισημάνω ιδιαίτερα τρεις πρωτοβουλίες. Πρώτη αφορά την σημαντική παρέμβαση του ελληνικού δημοσίου ως μεγαλύτερου πιστωτή, προκειμένου τα ναυπηγεία Ελευσίνας να αποφύγουν την πτώχευση, να εξηγιανθούν, να προσελκύσουν καινούρια κεφάλαια και να λειτουργήσουν ξανά. Είναι μια επιλογή που υπηρετεί την απασχόληση και την ανάπτυξη. Ταυτόχρονα όμως καλύπτει και ανάγκες του πολεμικού μας ναυτικού. Σίγουρα δίνει παραπάνω ζωή στο ναυτικό επισκευαστικό τομέα, ο οποίος ήδη έχει να επιδείξει σημαντικές επιτυχίες με την επαναλειτουργία των ναυπηγείων της ΣΥΡΟΥ και την ιδιωτικοποίηση του Σκαραμαγκά, όπου αντιμετωπίστηκαν και κάποιες τελευταίες εκκρεμότητες στο ανώτατο δικαστήριο. Το δεύτερο νομοσχέδιο το οποίο θέλω να αναδείξω σε αυτή τη σύντομη εισαγωγική μου παρέμβαση έχει αμιγώς κοινωνικό περιεχόμενο. Ακολουθεί τη σημαντική τομή την οποία κάναμε στην πρωτοβάθμια υγεία με το θεσμό πια του δωρεάν προσωπικού γιατρού και για όλους, μια τομή η οποία έγινε αποδεκτή πολύ θετικά από την κοινωνία, κύριε Υπουργέ και κυρία Αναπληρώτρια Υπουργέ, και είναι πολύ σημαντικό να την υλοποιήσουμε με τη μέγιστη δυνατή ταχύτητα. Τώρα ερχόμαστε να κάνουμε παρεμβάσεις στη λειτουργία των νοσοκομείων, αφενός παρέχοντας κίνητρα ώστε να ενταχθούν περισσότεροι γιατροί στο ΕΣΥ, να επιστρέψουν από το εξωτερικό όσοι έφυγαν και είναι δυστυχώς πολλοί αυτοί, και αφετέρου προσφέροντας πληρέστερη εκπαίδευση στους ειδικευόμενους γιατρούς μας, ώστε να είναι πιο ουσιαστικές και ειδικές τους υπηρεσίες κατά το αγροτικό τους στην περιφέρεια και στα νησιά μας. Τέλος, μία σημαντική ακόμα τομή επιχειρείται με τις ρυθμίσεις μας για το πλαίσιο του αναδυόμενου τομέα της τεχνητής νοημοσύνης αλλά και της κυβερνοασφάλειας. Αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί σε κάποιους αυτό το νομοσχέδιο να ακούγεται πολύ τεχνικό και πιθανώς όχι τόσο άμεσης προτεραιότητας. Πιστέψτε με, ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Η τεχνολογία δεν αποτελεί απλά μοχλό της οικονομίας, αποτελεί και μέρος της αμυνάς μας. Στον Ταβός, για παράδειγμα, με τον πρόεδρο της Google Ευρώπης, συζητήσαμε πώς η Ελλάδα θα καταστεί όχι απλά ενεργειακός αλλά και ψηφιακός κόμβος, αναπτύσσοντας δηλαδή μαζί με τα ενεργειακά και υποθαλάσσια δίκτυα οπτικών ινών, τα οποία θα συνδέουν την Ευρώπη με την Ασία και την Αφρική, μεταφέροντας όχι μόνο ενέργεια αλλά και δεδομένα. Άμα δείτε που καταλήγουν όλα αυτά τα καλώδια στη Μεσόγειο, θα διαπιστώσετε ότι η μεγάλη πλειοψηφία καταλήγει στη Μασσαλία. Δεν υπάρχει κανείς απολύτως λόγος γιατί να μην καταστεί και η Ελλάδα κόμβος υποδοχής δεδομένων, τα οποία θα έρχονται από την Αφρική, τη Μέση Ανατολή και την Ασία. Την άλλη πλευρά, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επισημάνω ότι οι πόλεμοι πλέον δεν διεξάγονται μόνο με τα όπλα, αλλά και με τα πληκτρολόγια. Και τα σαμποτάζ δεν γίνονται μόνο με
εκρήξεις, αλλά και με ψηφιακά blackout. Και φυσικά η δημοκρατική ζωή δεν υπονομεύεται μόνο με αυταρχικές απαγορεύσεις, αλλά και με τον οργανωμένο πληθωρισμό ανυπόστατων ηλεκτρονικών θυμών από ύποπτα κέντρα. Είναι ζητήματα τα οποία πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε σε εθνικό αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο με πολύ μεγάλη σοβαρότητα. Αφορούν την ίδια πια την ποιότητα της δημοκρατίας μας. Έχουμε λοιπόν πολλά να κάνουμε, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε την συνεδρίασή μας.